Δήμους Πολιτών είναι μια μετακομματική παράταξη δημοτική που έχει αποφασίσει ότι θα πρέπει να φανεί χρήσιμη και αποτελεσματική στην κοινωνία και γι' αυτό το λόγο ξεκινάει μια νέα διαδρομή, γιατί τα προβλήματα έχουν οξυνθεί τόσο τα πραγματικά υπαρκτά όσο και τα προβλήματα συμπεριφορών. Επομένως, θα πρέπει για να μπορούμε να συμμετέχουμε στη δράση, να συμμετέχουμε σε αυτή την κοινωνική διαδικασία που παράγει τα προβλήματα και να είμαστε χρήσιμοι και αποτελεσματικοί έχοντας απαντήσεις για τα προβλήματα, να δραστηριοποιηθούμε πρώτα εμείς και να εμπνεύσουμε αισιοδοξία τους δημότες μας, ώστε να έρθουν να συμμετέχουν κι αυτοί. Το πρόβλημα σήμερα ποιο είναι, ότι λένε οι πολίτες, τίποτα δεν γίνεται, αυτά που ακούμε είναι λόγια. Τα προβλήματα είναι αλήθεια ότι δεν λύνονται στον αέρα, εν κενό. Λύνονται εκεί που δημιουργούνται, λύνονται στο χωριό, στη γειτονιά, στο χώρο δουλειάς. Εμείς συζητάμε, ερευνάμε, σχεδιάζουμε, προτείνουμε λύσεις. Η λύση, η απάντηση, δεν θα έρθει από το κεντρικό κράτος. Η λύση, η απάντηση στην κρίση θα έρθει από την αυτοδιοίκηση. Επειδή αυτό το βλέπει το κράτος, τι κάνει, προσπαθεί να προβοκάρει αυτή την ιστορία, ώστε να επιστρέψουν κάποια στιγμή τα πάντα σε αυτό. Δίνει συνεχώς αρμοδιότητες στην αυτοδιοίκηση, ενώ δεν δίνει πόρους. Και ενώ δεν δίνει πόρους, μειώνει παράλληλα πόρους. Το κάνει επίτηδες για να αποδειχθεί ότι η αυτοδιοίκηση, κατά τη γνώμη αυτών που το σχεδιάζουν, δεν είναι ικανή να αντιμετωπίσει. Όμως, μόνο στην τοπική κοινωνία θα μπορέσουν να υπάρξουν λύσεις. Η κίνηση πολιτών, ξέρετε τη θέση της για το λιμάνι αρκετά χρόνια τώρα, έχουν στην ιστοσελίδα της και με συνεντεύξεις τύπους έχουν βγει πάρα πολλά. Τα τελευταία δύο δημοτικά συμβούλια που κάναμε δύο ερωτήσεις για το λιμάνι, γιατί πραγματικά βλέπουμε ότι τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Το λιμάνι φαίνεται ότι πάει για ιδιωτικοποίηση και εκείνο που είναι το πιο σοβαρό που το θέσαμε προχθές, είπαμε γιατί ο Δήμος Κορινθίων τόσα χρόνια δεν έχει κάνει κάτι. Υπάρχει ο νόμος από το 1999, υπάρχουν νομοδοτήσεις και το 2005 και το 2007 που μπορούσε να παρακολουθεί στο Δήμο, μπορούσε να κάνει ασφαλιστικά μέτρα, δυστυχώς δεν έκαναν τίποτα ως προς αυτό το σημείο. Και σήμερα ξαναρχόμαστε και βρισκόμαστε στο σημείο 0. Αφού πρώτα βγήκαμε στις κάμερες, μίλησε ο Δήμαρχος με τον Γεωργιάδη, είπε ότι εγώ πιστεύω τον Δήμαρχο ότι θα κάνει. Δυστυχώς δεν έγινε τίποτα και τώρα ξαναέχουμε έρθει σε ένα σημείο που κινδυνεύει το λιμάνι. Εμείς πιστεύουμε, έστω και τώρα, έστω και αυτή την ίστατη στιγμή, ας ακούσει την κίνηση πολιτών, γιατί νομίζω ότι έχουμε όλη ευθύνη απέναντι στον κορινθιακό λαό για αυτό το όνειρο που θέλει το λιμάνι να δημιουργήσει, να είναι τουριστικό, με όπως έχουν βγει και οι ομόφωνες αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και του Καποδιστριακού, του πρώην Δήμου Κορινθίων και του τωρινού του Καλλικρατικού. Υπάρχουν ομόφωνες αποφάσεις που θέλουμε ένα λιμάνι τουριστικό και με μια εμπορική χρήση που θέλουμε για τις επιχειρήσεις της Κορινθίας, το έχουμε αναφέρει. Θέλουμε καθημερινά πάρα πολλά θέματα. Πρόσφατα δώσαμε για τις αναθέσεις που έκανε ο Δήμαρχος, ουσιαστικές αναθέσεις, με 100 ευρώ νίκιο στα κηλικία του Δημοτικού Θεάτρου, του Αγιώργη κτλ. Που μυρίζουν από μακριά μπόχα αυτές τις κινήσεις. Μιλήσαμε για το υπηρεσιακό αυτοκίνητο του Δημάρχου, ότι κακώς το χρησιμοποιεί. Ο νόμος λέει μέχρι 1.400 κυβικά. Και μάλιστα πληροφορίες μας είναι ότι το έχει δηλώσει ότι είναι αυτοκίνητο της Δημοτικής Αστυνομίας. Δηλαδή είναι καθημερινά θέματα, είναι σοβαρά θέματα που εκπέμπουν δυσοσμία, μυρίζουν αδιαφάνεια, μυρίζουν διαπλοκή και κανείς δεν τα φέρνει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και ξαναέρχομαι στο ερώτημά μου, αν είστε λοιπόν διατεθειμένοι να κάνετε σκληρή αντιπολίτευση, ουσιαστική αντιπολίτευση και να έρθετε σε ρήξεις με όποιο κατεστημένο υπάρχει. Ωραία. Με συγχωρείτε αν μακρηγόρησα, έτσι. Σας ευχαριστούμε που την κάνατε. Μακρηγόρησατε για να περιγράψετε αυτό. Ακριβώς, έτσι. Ακούστε. Εγώ νομίζω
εμείς νομίζουμε ότι η κίνηση πολιτών είναι η μόνη παράταξη στο Δημοτικό Συμβούλιο που κάνει αντιπολίτευση. Παρακολουθούμε άλλες παρατάξεις, μεγαλύτερες από εμάς, να κάνουν μάλλον συμπολίτευση, ναι σε όλα. Εμείς είμαστε εδώ για να είμαστε κρίσιμοι και αποτελεσματικοί. Κάνουμε αντιπολίτευση. Επιτρέψτε μας να έχουμε το δικαίωμα να αξιολογούμε και να ιεραρχούμε τα θέματα. Όταν η επικαιρότητα είναι το στρατόπεδο και η κρίση είναι το λιμάνι, έχετε δίκιο ότι και η διαφάνεια και τα μικρά έχουν τη σημασία τους και τα έχουμε σημειωμένα. Σας παρακολουθούμε και εσείς ειδικά, το ξέρετε ότι σας παρακολουθούμε, γιατί απαντάμε πολύ συχνά σε δικές σας αναφορές. Τα αυτή τη στιγμή που θα τα βάλουμε, αλλά με ένα συστηματικό τρόπο, τα συστηματοποιούμε τώρα, τα συγκεντρώνουμε, τα συστηματοποιούμε, γιατί δεν είναι μόνο ένα-δύο, όπως το είπατε, είναι πολύ περισσότερα από δύο. Τα παρακολουθούμε, τα διερευνούμε, γιατί ταυτόχρονα για να τα βάλουμε θέλουμε να έχουμε και μία τεκμηρίωση, ώστε κατελάχιστον να υπάρχει μία πολιτική ευθύνη κατελάχιστον. Γιατί η ποινική ευθύνη πρέπει να αφορά τον εισαγγελέα. Εμάς μας νοιάζει να αναδείξουμε την πολιτική ευθύνη. Όταν λοιπόν νοικιάζονται κηλικεία με 100 ευρώ, τα οποία ίσως ακόμα δεν βράξατε παρακάτω, δεν μπορούν σήμερα να βγάλουν άδεια, γιατί δεν έχουν τις προϋποθέσεις να βγάλουν άδεια, άρα και τα 100 ευρώ μπορεί να είναι πολλά για αυτόν που τον νοικιάσε, γιατί δεν θα βγάλει ποτέ άδεια, άρα δεν θα μπορέσει να δουλέψει. Εμείς πρέπει να το διερευνήσουμε, να καταλήξουμε και να καταλάβουμε τι πήγε να γίνει εκεί. Και πολύ περισσότερο όταν αφορά δημοτικούς συμβούλους ή τοπικούς συμβούλους κτλ. Έτσι, εκεί πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί, γιατί εκεί το ηθικό θέμα μπαίνει σε πρώτη διάσταση. Και να είστε σίγουρος ότι θα έρθει η ώρα που θα τα αναδείξουμε τα πράγματα. Ευτυχώς η όλη οικονομική κατάσταση έχει επιφορτήσει την νεολαία με μια δυσκολία που έχει να αντιμετωπίσει, κυρίως επαγγελματική. Είναι πάρα πολύ άνεργη και πάρα πολύ με πολύ χαμηλούς μισθούς. Πράγμα που τους απασχολεί σε τέτοιο βαθμό ώστε δεν είναι σε θέση να ασχοληθούν με τα κοινά σε τέτοιο βαθμό όσο θέλουν. Σε συζητήσεις γενικότερα όμως που υπάρχουν, είναι οι νέοι σε θέση, εκφράζουν την τοποθέτησή τους και για την κεντρική πολιτική σκηνή, αλλά και για τα τοπικά. Η Κόρινθος είναι μια πόλη η οποία βρίσκεται σε μια θέση πάρα πολύ καλή, με την Αθήνα κοντά, με πολύ μεγάλο παραλιακό μέτωπο και στο Κορινθιακό και στο Σαρονικό, έχει διευρυνθεί πάρα πολύ ο Δήμος και έχει πολλές δυνατότητες αξιοποίησης. Δυστυχώς, και το παράπονο της νέας γενιάς είναι αυτό, ότι δεν αξιοποιούνται από την εκάστοτε δημοτική αρχή, δεν είναι φαινόμενο μόνο της σημερινής, αλλά και των παλαιότερων δημοτικών αρχών, όσο θα έπρεπε. Δηλαδή, το πρόβλημα που έχουν οι δημοτικές αρχές είναι ότι περιορίζονται πάρα πολύ στους δικούς τους, να αφρώνουν δικούς τους λόγους μεταξύ τους και δεν αφήνουν τις νέες φωνές να αρθρωθούν και να δηλώσουν μια διαφορετικότητα που μπορεί και σίγουρα θα βγάλει κάτι διαφορετικό προς τα έξω. Θέλουμε δηλαδή περισσότερο να ασκήσει ηγετικό ρόλο η εκάστοτε δημοτική αρχή, ηγετικό ρόλο, ηγεσία, και να τραβήξει τους νέους, να τους οθήσει ώστε και να ενεργοποιηθούν και να ασχοληθούν περισσότερο με την πόλη. Και είναι κάτι που ως κίνηση πολιτών το έχουμε θέσει σε πρωταρχικό ζήτημα και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ στο να ενεργοποιήσουμε πάλι τους νέους ώστε να ασχοληθούν πιο ενεργά με την πόλη.